Γεια σας παιδιά, Νίκος Gamer εδώ και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Λοιπόν, θα παίξουμε λίγο Blaze Brigade, θα το κάνουμε σειρά τουλάχιστον μέχρι 25 level, που έχουμε βάλει ένα challenge με τον Greek Fighter, το κανάλι του κάτω στην περιγραφή. Αυτά, YOLO. Πόση ώρα θα κάνει ρε παιδιά να μπει? Ότι πρέπει να μιλάω γιατί το παιχνίδι έχει μουσική και μπορεί να φάω copyright. Λες ότι βγάζω και τα πολλά λεφτά, ναι. Μπροστά μας ακριβώς ρε πλάκα. Εγώ είμαι ο Θεός, δεν με σκοτώνει κανένας εμένα. Έτσι τους τρώω εγώ. Είμαι ο Θεός του πλανήτη. Ταν. Κόλλησε. Εντάξει. Cancelled. Τι λέω όμως. Δεν πειράζει, πάμε να πάρουμε αυτήν. YOLO. Αυτή είναι η ελληνική σημαία του εισιτήριου. Μας πάρουν τις σημαίες. Γάμο. Είναι παγορείο να πάρω τη σημαία. Let's go. Ποιος θέλει γυροβαμπιδούλα? That's right, εσείς θέλετε. Ψηλά. Έρχομαι. Εμένα δεν με τρώτε. Εγώ είμαι ο Θεός του πλανήτη, δεν με τρως. Με φαγες. Όχι ρε, έχει αυτό το αμερικάνικο το όπλο. Σου ρε φίλε. Είναι γαμάτο με 2 σφαίρες θα με τρως τον αέρα. Πρέπει να πάρω μια σημαία. Αυτόν πρέπει να τον φάω. Πάρ' το. Δικιά μου σημαία, φύγετε. Άντε γεια. Άξιζε το κόπο. Πάω να πάρω και την τελευταία.
Κοντά. Να τα να. Ζει ακόμα ρε. Με έφαγε ρε. Έτρεχα να σου δω. Θα νικήσουμε. Έλα. Πες μου ότι θα βγω first killer. Παίζει να βγω καλύτερος που σκοτώνει στο παιχνίδι. First killer. Παιδιά, είμαι first killer. Πόσο πιο θεός. Με πόσα kills. Ρε, κανένας από την ομάδα μου δεν πήρε kills. Νομπίδια. Λάγκερα. Οκ, πάμε. Ο τελευταίος γύρος είναι αυτός, παιδιά. Ο τελευταίος και χειρότερος, το προβλέπω τώρα που θα πεθάνουμε. Λοιπόν, πρέπει να κάνω αυτή τη σημαία, είμαι πολύ κοντά. Πρέπει να την κάνω κάψω. Και φεύγω. Πάρ' το. Γιόλο. Αξίζει. Δεν αξίζει. Δεν αξίζει. Δεν πρόλησα. Έχω jetpack. Θα κλάψουνε μανούλες. Οπα. Έχω jetpack, θα σωθώ έτσι. Με φάγε από πίσω μου ρε. Πρέπει να βρω από αυτά που βγάζουν τέτοιο. Που βγάλουν οχήματα, να πάω να βγάλω ένα ελικόπτερο κι εγώ. Έφυγα. Λοιπόν, θα κοιτάω το μήνυμα. Lootbox. Δικό μου είσαι. Θα κλάψουνε μανούλες. Τι φάευε.
YOLO swag. Δεύτερος, κάτι είναι κι αυτό. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Τα λέμε μια άλλη μέρα. Είπα, κοίτα, μια άλλη μέρα. Γεια σας.